Σήμερα, αγαπητοί μου χριστιανοί, ακούσαμε το Ευαγγέλιο του Εκατόνταρχου. Ο Εκατόνταρχος ήταν ένας Ρωμαίος, ένας ειδωλολάτρης, ένας που δεν πίστευε στον Χριστό, κάποιος που πίστευε στα είδωλα. Ήταν Εκατόνταρχος του Ρωμαϊκού στρατού. Είχε δηλαδή στη δύναμή του 100 άνδρες, 100 στρατιώτες. Ο Εκατόνταρχος λοιπόν βλέπουμε παραδόξος, ενώ πιστεύει στα είδωλα, πιστεύει στο Δία, πιστεύει στην Αθηνά, πιστεύει στους 12 θεούς του Ολύμπου, εν τούτης τον βλέπουμε να πλησιάζει τον Ιησού και να του λέει: «Κύριε, θεράπευσέ μου τον Πέθρος». Ποιος είναι ο Πες? Δεν ήταν το παιδί του, αγαπητοί μου, που θα μπορούσαμε να πούμε ότι σαν πατέρας έδειξε ενδιαφέρον για το παιδί του και αναγκάστηκε και πήγε στον Ιησού. Δεν ήταν το παιδί του. Ο Πες ήταν ο δούλος του. Ήταν ο υπηρέτης που είχε μέσα στο σπίτι. Ένας από τους πολλούς υπηρέτες ήταν άρρωστος και ήταν άρρωστος βαριά, και ο Κύριος του, ο Εκατόνταρχος, έδειξε ένα μεγάλο ενδιαφέρον. Έτρεξε ως φαίνεται παντού. Θα είχε πάει σε γιατρούς, θα είχε τρέξει δεξιά και αριστερά για να κάνει τον δούλο του καλά. Μα δεν κατάφερε να κάνει τίποτα και θα άκουσε περί του Ιησού και τώρα τον πλησιάζει. Ο Εκατόνταρχος πλησιάζει τον Ιησού και ζητάει το παιδί του, ζητάει να γίνει ο δούλος του καλά. Αλλά πόσοι από εμάς, αγαπητοί μου χριστιανοί, όταν έχουμε μια υπηρεσία μες στο σπίτι, ή πόσοι από εμάς θα δείχναμε τέτοιο ενδιαφέρον, και μάλιστα όταν κατέχαμε μια υψηλή θέση, όταν κατέχαμε μια υψηλή θέση μέσα στην κοινωνία μας, αν ήμασταν υπουργοί ή αν ήμασταν στρατιωτικοί ή αν οτιδήποτε άλλο ήμασταν, κατά πόσο εμείς θα πλησιάζαμε στον Ιησού και θα γονατίζαμε μπροστά μας για την υπερέτρια που θα είχαμε στο σπίτι μας ή για έναν δούλο που θα είχαμε. Και υπόψη ότι εκείνη την εποχή, κατά την εποχή της δουλείας, κατά εκείνη την εποχή της δουλείας, πρέπει να ξέρετε ότι ο δούλος στα χέρια των αφεντάδων δεν είναι τίποτα. Ο δούλος οποιαδήποτε ώρα θέλει, ο Κύριος του τον σφάζει και τον ρίχνει και τον τρώνε τα ψάρια. Χιλιάδες δούλοι κάθε μέρα, οι οποίοι παρήκουαν τους κυρίους τους, τους ρίχνανε μέσα στα ψάρια. Ήταν ένα είδος ψαριού σε μια λίμνη και τους κόβαν κομματάκια και τους ρίχναν τους δούλους μέσα εκεί και τους τρώγανε. Τους δούλους τους ταμπάρανε με στάμπες και είχαν νούμερα. Ήταν περισσότεροι οι δούλοι από ό,τι ήταν οι ελεύθεροι. Και γι' αυτό όταν κάποτε μέσα στη Ρώμη είπε ένας βουλευτής της Ρώμης: «Να βάλουμε οι ελεύθεροι», λέει, «όσοι είμαστε ελεύθεροι, για να ξεχωρίζουμε από τους δούλους έξω, να φορέσουμε», λέει, «περιβραχιόνια εδώ στο χέρι, για να ξεχωρίζουμε, να μην μας μπερδεύουμε τους δούλους». Και τότε του απάντησε κάποιος άλλος ότι «αν βάλουμε περιβραχιόνια, θα δούνε οι δούλοι πόσοι λίγοι είναι οι ελεύθεροι και θα ξεσηκωθούν και θα μας πνίξουν στο αίμα». Ήταν η απάντησή του. Τίποτα δεν ήταν ο δούλος εκείνη την εποχή. Και όμως ο Εκατόνταρχος σκύβει, τρέχει και προσκυνάει τον Κύριο και τον παρακαλεί, τον εκλυπαρεί ενώπιον λαού. Δεν πήγε ιδιαίτερα. Και σκεφτείτε ότι πάντοτε πίσω από τον Κύριο έτρεχε ένας λαός ολόκληρος, ένα μπουλούκι μεγάλο ανθρώπων που ζητούσε ή ήθελε να τον ακούσει ή ζητούσε διάφορα θαύματα. Ο Εκατόνταρχος λοιπόν έπεσε στα πόδια του. Εμείς άραγε θα πέφταμε αν κατήχαμε μια καλή θέση στα πόδια του. Πρώτον λοιπόν, εξέρουμε την ταπείνωση που έχει ο Εκατόνταρχος. Δεύτερον, στον Εκατόνταρχο βλέπουμε, εκτός την ταπείνωσή του που είχε, που αμφιβάλλω εάν εμείς θα πέφταμε, όπως λέω, στα πόδια για ένα δούλο, βλέπουμε την αγάπη που είχε για το δούλο του. Μας διακρίνει εμάς αυτή η αγάπη για μια υπηρεσία που έχουμε μέσα στο σπίτι, για όταν αρρωστήσει
ή μόλις αρρωστήσει της λέμε «Άντε, μάζευε τα τώρα και πήγαινε κάπου αλλού» ή την πετάμε στον δρόμο ή την αφήνουμε ανασφάλιστη, χωρίς ασφάλεια. Να, αγαπητοί μου χριστιανοί, τι πρέπει να εξάρουμε. Πρώτον, την ταπείνωση του εκατοντάρχου και δεύτερον, την αγάπη του που είχε απέναντι στο δούλο. Εκείνη την εποχή της δουλείας θα πρέπει να γνωρίζουμε που η Ελλάδα καυχόταν για τη δημοκρατία της. Και καυχόμαστε εμείς οι Έλληνες για την τότε δημοκρατία του χρυσού αιώνα που είχαμε του Περικλέους. Ξέρετε ότι εκείνη την εποχή ήταν 400.000 δούλοι μέσα στην Αθήνα. 400.000 δούλοι και μόνο 2-3.000 ήταν οι ελεύθεροι. Και αυτή την εποχή εμείς καυχόμαστε ότι είχαμε δημοκρατία μέσα στην Αθήνα. Την πιο χειρότερη εποχή που η δουλεία είχε φτάσει στα ύψιστα, εμείς λέμε ότι είχαμε δημοκρατία, την περίφημη εκείνη δημοκρατία του χρυσού αιώνα. Φυσικά το λέμε διότι συγκρίνουμε το τότε καθεστώς εν συγκρίση με τα άλλα κράτη, τα διπλανά μας. Αν τα συγκρίνει κανείς εκείνη την εποχή, πράγματι είχαμε εντός εισαγωγικών δημοκρατία. Αλλά ένα άλλο στοιχείο το οποίο πρέπει να εξάρουμε στον εκατόνταρχο είναι και τούτο, αγαπητοί μου χριστιανοί. Είναι η πίστη του εκατόνταρχου. Ο Χριστός του είπε, πάμε σπίτι σου να τον δω και να τον θεραπεύσω. Όχι, του λέει Κύριε, δεν είμαι άξιος, είμαι δολολάτρης, είμαι αμαρτωλός. Δεν είμαι άξιος να έρθεις μέσα στο σπίτι μου. Έχεις τη δύναμη όμως. Το πιστεύω. Πιστεύω ότι έχεις τη δύναμη. Από εδώ που είσαι, να διατάξεις και ο δούλος μου στο σπίτι να γίνει καλά. Όπως και εγώ, λέει, που είμαι εκατόνταρχος, διατάζω, λέει, κάτι έναν στρατιώτη μου και αμέσως ξέρω τι το κάνει. Η διαταγή μου εκτελείται. Διέταξε, λοιπόν, και εσύ, Κύριε, να γίνει ο δούλος μου καλά. Ο Κύριος θα έδωσε. Σάστησε. Τέτοια πίστη δεν την είχε βρει στους Εβραίους. Σκεφτείτε ότι δίδασκε συνέχεια μέσα στο Ισραήλ. Δίδασκε στους Εβραίους. Και οι Εβραίοι ήταν εκείνοι που πίστευαν στον Θεό. Και ο Κύριος φτάνει στο σημείο να πει ότι τι αυτήν πίστην δεν τη βρήκα στους Υιούς του Ισραήλ. Τέτοια πίστη, λέει, σαν και αυτή που είχε τούτος ο ειδωλολάτρης, δεν τη βρήκα, λέει, στους Εβραίους, στους Ισραηλίτες. Γι' αυτό, λέει, αυτοί οι άνθρωποι θα εισέλθουν σίγουρα στη Βασιλεία των Ουρανών. Και πολύ φοβούμε ότι οι ίδιοι του Ισραήλ θα πάνε, λέει, εκεί που είναι ο κλασμός και ο βρυγμός των οδόντων, δηλαδή θα πάνε στην κούραση. Αυτό είναι για μας, χριστιανοί. Πρέπει να τρέμουμε όταν το ακούμε. Αυτό μιλάει για μας, για μας και για σας. Πρέπει να τρέμουμε όταν το ακούμε. Γιατί? Διότι δίπλα μας είναι μουσουλμάνοι. Δίπλα μας είναι άλλα θρησκεύματα. Καθολικοί, Προτεστάντες, ό,τι θέλετε, ένα σωρό θρησκεύματα. Βουδιστέ, κάτω, μάω, κάτω εκεί στην Αφρική. Και ίσως αυτοί οι άνθρωποι να αποδειχθεί ότι έχουν μεγαλύτερη πίστη από εμάς. Εάν αποδειχθεί ότι έχουν μεγαλύτερη πίστη από εμάς, τότε εμείς θα πάμε στην κόλαση και εκείνους θα τους δούμε στη Βασιλεία των Ουρανών. Διότι θα ισχύει αυτό που είπε ο Κύριος, ότι αυτοί οι άνθρωποι θα σας πάνε, θα πάνε στη Βασιλεία των Ουρανών, ενώ εσείς οι δίθεν πιστοί θα πάτε στο εκεί που είναι ο κλασμός και ο βρυγμός των οδών. Γιατί άλλο? Διότι ο Κύριος βρίσκει αναμεταξύ μας τέτοια πίστη που βρήκε στον εκατόταρχο. Είμαστε άνθρωποι πιστοί. Πιστεύουμε στον Χριστό. Πιστεύουμε στον Ιησού όπως τον δίδαξε η Εκκλησία και όχι ο καθένας από εμάς όπως θέλει να τον πιστεύει. Διότι δυστυχώς αυτό συμβαίνει. Μέσα από το Ευαγγέλιο παίρνει ο καθένας από εμάς ό,τι θέλει, ό,τι του αρέσει. Και λέει, α, αυτό θα το εφαρμόσω, εκείνο δεν θα το εφαρμόσω. Αυτό θα το εφαρμόσω, εκείνο δεν θα το εφαρμόσω. Λέτε και ο χριστιανισμός ήταν κανένα κουστούμι ή κανένα φόρεμα που οι άντρες και οι γυναίκες το κόβουν ανάλογα στα μέτρα τους. Τον φοράνε τον χριστιανισμό και τον κόβουν. Αυτό δεν μου κάνει 40 μέρες νηστεία. Από εκεί, από αυτή. Εγώ θα τρώω. Ο άλλος, τι λες, λέει. Αλλά άλλο τι λέει, θα κάνω τη μεγάλη εβδομάδα. Μεγάλη καστήμα, εγώ θα φάω. Κόψε το άλλο το από εκεί. Και το κάνει ο καθένας στα μέτρα του. Τι λέει, μετάνοιες. Εγώ δεν κάνω μετάνοιες. Γιατί, γιατί μετάνοια ταπεινώνει τον άνθρωπο.
γνωρίζει κάτι τη σκύλη. Έτσι, ο καθένας φτιάχνει μια θρησκεία, ένα χριστιανισμό δικό του, κομμένο και ραμμένο στα μέτρα του. Και δεν είναι σίγουρα ο χριστιανισμός που κήρυξε ο Ιησούς Χριστός. Με αποτέλεσμα να μην βρει ο Χριστός την πίστη που θέλει να βρει. Έχουμε πίστη. Να, είδα ένα θαύμα αυτές τις ημέρες. Μια κυρία είχε καρκίνο και είχε εξαπλωθεί σε όλο το στόμα της. Πιστή η γυναίκα. Δηλαδή η γυναίκα της Εκκλησίας και ο άντρας της ήταν άνθρωπος της Εκκλησίας. Και τι έγινε. Η γυναίκα εξαπλώθηκε καρκίνο σε όλο το σώμα. Οι γιατροί δεν της είχαν πει τίποτα, το είχαν πει μόνο στον άντρα. Εκείνη το κατάλαβε από τους πόνους που είχε. Το κατάλαβε και σηκώθηκε από το κρεβάτι. «Χριστέ μου! Χριστέ μου, σώσε με! Πιστεύω ότι μπορείς να κάνεις το θαύμα σου! Πιστεύω! Τα πάντα είναι δυνατά σε σένα που πιστεύεις! Τα πάντα είναι! Τα πάντα είναι δυνατά, Χριστέ μου! Βοήθησέ με! Σώσε με! Δώσ' μου τη γιατριά μου!» Και σηκώνεται και φεύγει και πηγαίνει εκεί κάπου στη Μαλακάσα, είναι ένας ασκητής. Ένας ασκητής, πολύ άγιος άνθρωπος. Και πηγαίνει και του λέει, «Παρακαλώ, με συντεύστε κι εσείς στο Θεό, μαζί να κάνουμε προσευχή. Ο Κύριος να με σώσει. Ιησού Χριστέ», φώναξε η γυναίκα, μαζί με τον ασκητή. «Σώσε με, σώσε με». Και η γυναίκα αυτή, παρακαλώ, μόλις γύρισε στο σπίτι της, πήγε και έκανε εξετάσεις. Οι γιατροί τα χάσανε. Τα χάσανε οι γιατροί. Ο καρκίνος μεταβλήθηκε σε μία φλεγμονή μονάχα. Και η φλεγμονή σε δύο ημέρες εξαφανίστηκε. Οι γιατροί μείναν άναυδοι. Τέτοια πίστη, ποιος την έχει από μας? Ποιος την έχει τέτοια πίστη? Κι όμως η κυρία αυτή είναι πραγματικότητα. Λέγεται η κυρία Μιχαλοπούλου και μένει Δουμά 5 στην Άνω Ηλιούπολη των Αθηνών. Είναι γεγονός, είναι θαύμα. Όλη η γειτονιά την είχε ξεγράψει. Πάνω στο κρεβάτι είχε μείνει ένα ράχος. Τα μαλλιά της είχαν πέσει, χωρίς μαλλιά. Ένα σκελετός είχε μείνει. Και σηκώθηκε από το κρεβάτι. «Χριστέ μου, πιστεύω σε σένα». Να πίστη. Έχουμε τέτοια πίστη. Έχουμε τέτοια πίστη. Τέτοια πίστη, αν την έχουμε, αγαπητοί μου χριστιανοί, να είμαστε σίγουροι. Όποια αρρώστια και να έχουμε, θα μπορέσουμε να σηκωθούμε από το κρεβάτι. Και όχι μόνο εμείς. Εάν έχουμε τέτοια πίστη, μπορούμε και θαύματα να κάνουμε. Οι Απόστολοι είχαν μεγάλη πίστη και οι Άγιοι γι' αυτό κάνουν θαύματα. Έχεις μεγάλη πίστη. Πήγαινε πάνω σε ένα νεκρό. Σε ένα νεκρό επάνω πήγαινε. Ακούμπησέ τον με το χέρι σου, εάν πιστεύεις στον Χριστό. Και πες του, εν το ονόματι Ιησού Χριστού, έγειρε και περιπάτη. Κάντε το εσείς. Εάν πιστεύετε πραγματικά, θα σηκωθεί ο νεκρός. Θα σηκωθεί ο νεκρός. Οι Άγιοι μας σήκωσαν νεκρούς. Είχαν πεθάνει και τους ξανασήκωσαν. Ακουμπήστε σε ένα παράλυτο επάνω. Θα γίνει καλά. Αρκεί να το πιστεύεις εσύ, να το πιστεύεις και εκείνος. Η πίστη κάνει θαύματα. Αυτή η πίστη λοιπόν του εκατόνταρχου έκανε, αγαπητοί μου, αυτό το μεγάλο θαύμα. Διέταξε τον Ιησού. Διέταξε ο Ιησούς και έγινε ο δούλος του εκατόνταρχου καλά. Να και ένα άλλο περιστατικό που αναφέρω και τελειώνω, να μην σας κουράσω. Ένα θαύμα. Ένα θαύμα που να πάτε να το δείτε. Να πάτε να το δείτε. Να κατέβετε στη Μεγαλόπολη. Να κατέβετε στη Μεγαλόπολη. Εκεί στη Μεγαλόπολη, έξω από ένα χωριό, περνάμε από το Ίσαρι, ένα χωριό, και πηγαίνουμε στη Βάστα. Εκεί ήταν μια κοπελίτσα, η οποία ήθελε να μονάσει. Με δύο λόγια σας λέω τι έγινε. Η κοπέλα ήθελε να γίνει μοναχή. Δεν υπήρχε μοναστήρι στη γειτονιά της, στο χωριό της. Υπήρχε ένα αντρικό μοναστήρι μονάχα. Ονομαζόταν Θεοδόρα η κοπέλα. Τι να κάνει, τι να κάνει. Κόβει τα μαλλιά της και πηγαίνει και γίνεται άντρας. Φοράει αντρικά ρούχα δηλαδή και πηγαίνει στο αντρικό μοναστήρι. Πώς σε λένε, παιδάκι μου, της λέει ο ηγούμενος? Θεόδωρο, λένε γέροντα. Θεόδωρος είναι το όνομά μου. Κοίταξε καλά-καλά ο ηγούμενος. Πέρασε, μα λέει, Γιάννια, λέει, δεν έχεις. Είμαι Ισπανός, λέει η Άγια ηγούμενη, τι να κάνω. Πέρασε μέσα να γίνεις μοναχός. Πρώτος ο Θεόδωρος στην υπακοή, η Θεοδόρα δηλαδή, πρώτη στα πάντα. Αντρικές δουλειές στα πάντα να κάνει. Και το αποτέλεσμα. Μια κοπέλα από το χωριό τα είχε με έναν ληστή εκεί πάνω της περιοχής, με κάποιο κακοποιό στοιχείο, και ο ληστής αυτός ήρθε σε σχέσεις με την κοπέλα και η κοπέλα του χωριού, η κοπέλα, έμεινε έγκυος. Εν τω μεταξύ ο ληστής έφυγε χωρίς να ξέρει ότι η κοπέλα του είχε μείνει έγκυος.
ξανανέβηκε στα πάνω. Και η κοπέλα αυτή κατηγορεί τον Θεόπολο. Και λέει ότι η αιτία της εγκυμοσύνης μου είναι ο Θεόδωρος, ο καλόγερος αυτός που βρίσκεται εκεί πάνω στο μοναστήρι. Να η συκοφαντία. Να η συκοφαντία. Ανάστατο το μοναστήρι. Σκάνδαλο μεγάλο ξέσπασε. Ορίστε τι γίνεται. Ορίστε οι καλόγεροι που φτάνουν, αφήνουν έγκυες στις κοπέλες. Ορίστε, ορίστε το κατάδειγμά τους. Και αμέσως γίνεται ολόκληρη φασαρία, το χωριό ανάστατο κάτω εκεί. Ο ηγούμενος βάζει επιτίμιο στο μοναχό Θεόδωρο. Είχε φασαρίες, τρεχάματα από εδώ, τον διώχνουν από εκεί. Μεγάλες φασαρίες. Και όμως τα υπέμενε όλα και την φοβερή αυτή συκοφαντία. Το μαθαίνει ο μισθός και κατεβαίνει κάπου. Βρίσκει μέσα σε μια ρηματιά εκεί πέρα, σε έναν γκρεμό κάπου εκεί πέρα, βρίσκει τον μοναχό Θεόδωρο. Τον πιάνει, τον κρεμάει σε ένα δέντρο. Σε παρακαλώ, του λέει, πριν με σκοτώσεις, άσε με να κάνω μια προσευχή. Και σηκώνει τα χέρια πάνω ο μοναχός Θεόδωρος. Χριστέ μου, λέει, άδικα με σκοτώνουν. Άδικα με σκοτώνουν. Κάνε Κύριε το θαύμα σου. Κάνε το θαύμα σου, Κύριε. Και τώρα που θα με σκοτώσω, το αίμα μου να γίνει πηγή, που να γίνει ποτάμι. Ποτάμι μεγάλο να γίνει, Χριστέ μου, και να τρέχει κάτω να φτάνει μέχρι τη θάλασσα. Και το κορμί μου, Κύριε, να γίνει ναός. Το κορμί της έγινε ναός. Υπάρχει μια εκκλησία μικρή, δεν χωράει 10 άτομα μέσα. Πρόβλημα είναι. Και πάνω στη σκεπή, ό,τι παραδόξου θαύματος. 17 πανύψηλα δέντρα. Χωρίς ρίζες. Χωρίς ρίζες. Και να είναι καταπράσινα, αγαπητοί μου Χριστιανοί. Καταπράσινα και να σκιάζουν όλο τον τόπο. 17 μεγάλα δέντρα. Πηγαίνετε να το δείτε το θαύμα. Χωρίς ρίζες τα δέντρα. Και να υποθέσει κανείς ότι οι ρίζες περνάνε μέσα από τους τοίχους. Να υποθέσουμε και αυτή την υπόθεση να κάνουμε. Έπρεπε από 17 μεγάλα δέντρα οι τοίχοι να είχαν την αυτή από τη ρίζα. Εδώ ένα δέντρο και τεινάζει το πάτωμα όταν περάσει το πεζοδρόμιο του σηκώνει. 17 πανύψηλα δέντρα. Χωρίς ρίζες. Θα το δείτε πάνω στη σκεπή της μικρής εκκλησίας. 10 άτομα δεν χωράνε. Πώς αντέχει με μεγάλους κορμούς τα δέντρα. Πώς αντέχει το βάρος η εκκλησία του Εκκλησάκη. Και το Εκκλησάκη δεν είναι χτιστό, παρακαλώ. Είναι με πέτρες, η μία κουμπισμένη πάνω στην άλλη απλώς. Η μία κουμπισμένη πάνω στην άλλη, το ίδιο τη σκεπή της. Να θαύμα. Να θαύμα. Και τα θαύματα τα κάνει η πίστη. Η πίστη, όχι αυτή που έχουμε εμείς, αλλά η πίστη του εκατόντατου. Αυτή η πίστη. Αν την έχουμε, να είστε σίγουροι, εν το ονόματι Ιησού Χριστού, θα κάνουμε και εμείς θαύματα. Ων παιδες Ελλήνων, ημνείτε και υπεριψούτε εις πάντας τους αιώνας. Αμήν.